λίγη ώρα αρχίζουν οι οντισιόν και στις 3 καρέκλες θα κάτσουν οι κριτές μας. Μπροστά τους θα παρελάσει κάθε λογής ταλέντο που θα κάνει τα πάντα για να τους εντυπωσιάσει. Εύκολο ή δύσκολο θα φανεί. Το σημαντικό όμως είναι τώρα να δούμε τους κριτές μας. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με τον έμπειρο, με τη σταθερή αξία, με τον παλιό Βαγγέλη Περί. Για δεύτερη φορά η κυρία της Επιτροπής, η πανέμορφη Ευγενία Μανολίδου. Και τώρα ο ρούκι της Επιτροπής, ο νέος Χάρης Χριστόπουλος, ο Μορφάντρας.